Η γη της ελιάς. Η Κούλα φεύγει και όλα αλλάζουν για πάντα. Η Κούλα φτάνει σε ένα καθοριστικό σημείο της ζωής της, παίρνοντας μια απόφαση που θα αλλάξει για πάντα την πορεία της στη σειρά. Ένα νέο ξεκίνημα τη φέρνει αντιμέτωπη με δύσκολες επιλογές και το κοινό θα δει τη συγκινητική της έξοδο από τη γη της ελιάς. Την ίδια στιγμή, η Ασπασία έρχεται αντιμέτωπη με τον φόβο και την αλήθεια όταν τυχαία ακούει μια τηλεφωνική συνομιλία του Δημοσθένη που την παγώνει. Η γη της ελιάς. Η Ασπασία μαθαίνει το σκοτεινό μυστικό του Δημοσθένη. Από τα λίγα λόγια που καταφέρνει να ακούσει, η Ασπασία συνειδητοποιεί πως οι υποψίες της για τις παράνομες κινήσεις του δεν ήταν φαντασία. Τρομαγμένη μοιράζεται όσα έμαθε με τον Γιώργο, εξηγώντας του ότι ο Δημοσθένης φαίνεται μπλεγμένος σε επικίνδυνες υποθέσεις και πως πρέπει να βρεθούν αποδείξεις το συντομότερο. Ο Λεοντιάδης προσφέρεται ώστε να βοηθήσει ξανά, προτείνοντάς της να τοποθετήσουν κοριό ώστε να καταγράφουν τις συνομιλίες του. Η Ασπασία, αν και φοβισμένη, συμφωνεί να προχωρήσουν στο ρυψοκίνδυνο σχέδιο. Η Κούλα παίρνει και την απόφαση να φύγει για την Αμερική, ενώ ταυτόχρονα συμμετέχει στο μυστικό σχέδιο της Ασπασίας με τη βοήθεια του Λεοντιάδη. Οι δυο τους καταφέρνουν να εγκαταστήσουν έναν κοριό στο σπίτι, έτσι ώστε να παρακολουθούν τις συνομιλίες του Δημοσθένη όταν μιλάει από τον προσωπικό του χώρο. Ο εξοπλισμός τοποθετείται προσεκτικά, χωρίς να κινήσουν υποψίες και ρυθμίζεται ώστε να καταγράφει σε συγκεκριμένες ώρες της ημέρας. Ο Δημοσθένης, σύμφωνα με το περιοδικό TV Serial, ετοιμάζεται για ένα νέο ταξίδι στην Αμερική, ελπίζοντας ότι η επόμενη χειρουργική επέμβαση θα του δώσει ξανά τη δυνατότητα να περπατήσει. Η Κούλα αποφασίζει να τον συνοδεύσει, προσπαθώντας να τον στηρίξει ψυχολογικά, ενώ η Ασπασία περιμένει την ευκαιρία να ολοκληρώσει το σχέδιό της. Έχει ήδη ζητήσει από τον Λεοντιάδη να παρακολουθεί τις ηχογραφήσεις και να την ενημερώνει για οτιδήποτε ύποπτο. Μετά από λίγο καιρό, ο Δημοσθένης επιστρέφει στην Ελλάδα απογοητευμένος, καθώς το αποτέλεσμα της επέμβασης δεν ήταν το αναμενόμενο. Οι γιατροί, ωστόσο, του δίνουν ελπίδες, λέγοντάς του ότι με συνεχή φυσικοθεραπεία μπορεί να σταθεί ξανά στα πόδια του. Ξεκινά καθημερινές ασκήσεις και θεραπείες, δείχνοντας επιμονή και θέληση για πρόοδο, ενώ η οικογένειά του ελπίζει σε μια θαυματουργή ανάρρωση. Εν τω μεταξύ, η Ασπασία τοποθετεί τον κοριό κάτω από το τραπέζι όπου ο Δημοσθένης συνηθίζει να τηλεφωνεί. Καταφέρνει να ακούει καθαρά τη φωνή του, αν και δεν διακρίνει τι λέει ο συνομιλητής του. Σύντομα πηγαίνει στο νεκροταφείο και μπροστά στον τάφο του γιού της δίνει έναν όρκο γεμάτο οργή ότι θα σκοτώσει το Δημοσθένη με τα ίδια της τα χέρια. Η αποφασιστικότητά της είναι παγωμένη αμετάκλητη και έτσι συνεχίζει να οργανώνει το σχέδιό της χωρίς κανέναν δισταγμό.